Μια γιορτή αφιερωμένη στους αθλητές της Ακαδημίας Στίβου πραγματοποίησε το απόγευμα του Σαββάτου ο Κίδωνα στο Εθνικό Στάδιο Χανιών, όπου πάνω από 130 παιδιά έδωσαν τον παρόν και συμμετείχαν στους αγώνες που είχαν ετοιμάσει οι άνθρωποι του ομίλου. Η ετήσια γιορτή αφορούσε παιδιά του Δημοτικού που ανήκουν στην Ακαδημία Στίβου του Κίδωνα, που αναμετρήθηκαν σε διάφορα αθλήματα, συνδυάζοντας αθλητισμό και παιχνίδι. Η ετήσια γιορτή που κάνει το τμήμα Στίβου, οι Ακαδημίες, σήμερα είναι πάνω από 120 παιδιά που έχουν έρθει και ξεκινήσανε με το Kids Athletic. Είναι ένας τρόπος παιχνιδιού που εισάγει τα παιδιά στο Στίβο. Το Kids Athletic είναι μια συνεργασία του ΣΕΓΑΣ με την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία. Έχει εισηχθεί στα δημοτικά σχολεία. Όλοι οι γυμναστές κάνουν το πρόγραμμα του Kids Athletic στην ώρα της προπόνησης, την ώρα της γυμναστικής. Λοιπόν, μετά το Kids Athletic ακολουθάνε μήκος αγόρια, κορίτσια σε όλες τις τάξεις του δημοτικού. Έχουμε 50 μέτρα αγόρια, κορίτσια πάνε με τις διάφορες τάξεις του δημοτικού και έχουμε και το μπαλάκι και τη σφαίρα. Σαν μπαλάκι δηλαδή. Το πρόγραμμα θα τελειώσει κατά τις 8 η ώρα. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από την προσέλευση της Ακαδημίας. Η Ακαδημία πάει πάρα πολύ, ανεβαίνει χρόνο με το χρόνο. Χάρη στην πολύ καλή δουλειά που κάνουν οι προπονητές της Ακαδημίας και το τμήμα Στίβου που αυτή τη στιγμή φέτος ήταν 15ο στην Ελλάδα και ευελπιστούμε κάθε χρόνο να πηγαίνουμε και καλύτερα. Παιδιά και γονείς πέρασαν ένα όμορφο απόγευμα το Σάββατο στο Εθνικό Στάδιο Χανίων, με τους μικρούς αθλητές να καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια για να ευχαριστήσουν το κοινό. Τα παιδιά μέσα από τον αγώνα που κάνουν επιδιώκουν μαζί τους να τους δώσουμε την αίσθηση του αγώνα, της προσπάθειας, της βελτίωσης. Δεν μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα σαν αποτέλεσμα, μας ενδιαφέρει όμως η βελτίωση του κάθε παιδιού. Το παιδί να έρχεται εδώ και να μπορέσει να βελτιώσει έστω και λίγο κάθε μέρα την επίδοσή του. Να γίνει πιο γρήγορο, πιο δυνατό, να πηδά πιο μακριά και έτσι σιγά σιγά να μπορέσει να γίνει ένας πιο καλός, πιο δυνατός άνθρωπος και να αγαπήσει βέβαια αυτό που κάνει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον χορηγό μας, τον κύριο Αρχοντάκη, το καφεκοπτείο Αρχοντάκη, που μας χορήγησε τα μπρουζάκια, γιατί όπως γνωρίζετε ο αθλητισμός τώρα πια δεν μπορεί να στηρίζεται σε κρατικά δεδομένα. Μόνο με χορηγούς, μόνο με την προσπάθεια κάποιων ανθρώπων κρατιόμαστε όρθιοι και συνεχίζουμε τον αγώνα που κάνουμε για τα παιδιά και για να μπορέσουμε να έχουμε το στάδιο γεμάτο παιδιά.